Θα μιλήσω με το VAR! Θα μιλήσω με το VAR! Αντώνη! Ο Μανώλης είμαι, έλα Νίκο! Έλα Μανώλη! Τι θες τώρα, γιατί χτύπησε εδώ πέρα για VAR, τι έχει γίνει τώρα? Για να μου πεις αν είναι χέρι ρε, το 24 με το 32 στη φάση. Αντώνη! Το 24, σε ποια φάση ήταν αυτό? Τι φάση τώρα ρε, στον αγώνα ρε! Δεν έβλεπα ρε εσύ! Φώναξε τον Αντώνη ρε! Πήγαινε το πίσω ρε, θα μας δείνουνε ρε, ορίεται όλο το γήπεδο ρε! Έχει κολλήσει εδώ πέρα τώρα! Ρε Μανώλη, την προηγούμενη φάση ρε που είναι χέρι ρε, ναι, μισό λεπτό κύριε, μισό λεπτό, ναι, μιλάω με το VAR. Μιλάω με το VAR. Νίκο, κράτα τους λίγο γιατί έχει κολλήσει το σύστημα όλο εδώ πέρα. Εδώ πέρα γίνεται χαμός ρε Νίκο, έχει 45.000 κουμπιά εδώ πέρα. Πάτα Alt, Control. Ναι, μισό λεπτό κύριε, το ξέρω κύριε, θα αποφανθούμε σε λίγο. Θα κάνουμε... Φώναξε τον Περικλή. Δεν είναι ρε, είμαι μόνος μου εδώ, ο Περικλής έχει πάει τη γυναίκα σούπερ μάρκετ σου λέω, είμαι μόνος μου. Πότε έγινε αυτή, στο δεύτερο ημίχρονο? Τώρα ρε, πριν ένα λεπτό γύρισε το λιγάκι πίσω ρε. Δεν κουνιέται τίποτε εδώ Νίκο, κράτα τους λίγο. Μανώλη, δεν μπορώ, σύεται το γήπεδο Μανώλη. Μισό λεπτό κύριε σας είπα.